Αν νομίζετε ότι περάσαμε το καλοκαίρι μας σε μια ξαπλώστρα, δίπλα σε μια παραλία, δίπλα σε ένα πιτσμπάρα, αγκαλιά με τα αρμυρίκια. Είναι μεγάλο ψέμα. Ήμασταν εκεί όταν το νιόπαντρο ζευγάρι κατέφθανε αργοπορημένο, είναι αλήθεια, σε βάπτιση διδήμων. Ήταν η στιγμή που άφησαν τα μέλια και έπιασαν ταξίδια. Ετοιμάστηκε για την εκπομπή. Ευχές. Για την εκπομπή. Πάμε τώρα. Δεν είναι σωστό. Έχουμε αργήσει. Μετά. Έχουμε αργήσει όμως. Γίνεται μυστήριο μας. Εγώ πάω στο μυστήριο, εσείς κάθεστε να μιλήσετε. Δεν είναι σωστό. Άστον. Έρχεται μπρος. Έρχεται μπόρα. Να γίνει στο σπίτι, είπε το Στεφάνι της άστο. Άσε που βγήκε και χωρίς... Να γίνει στο σπίτι μεγάλο Μπατακλάν. Χαίρεσαι. Φώτης και Μαρία Live. Έρχεται στο Star. Η Μπατακλάν, πλευρά της ζωής.